Κουρασμένη με αργά βήματα, η Αγγελική βγήκε από το γραφείο της. Έξω άρχιζε να βραδιάζει και έπρεπε σύντομα να πάει στο σπίτι της. Εκεί είχε και την πεθερά της, την οποία μετά από βαρύ εγκεφαλικό φρόντιζε εδώ και 10 χρόνια. Η Αγγελική ήταν ειδική δασκάλα σε ίδρυμα για ανηλίκους. Οι περιπτώσεις με αυτά τα παιδιά ήταν πολύ δύσκολες. Έπρεπε να χειρίζεται με διαφορετικό τρόπο κάθε έναν ξεχωριστά. Τα περισσότερα παιδιά από αυτά δεν είχαν γνωρίσει οικογένεια, δεν είχαν γνωρίσει το χάδι και την αγάπη της μάνας. Η Αγγελική προσπαθούσε με όλες τις δυνάμεις της να τους δίνει αυτήν την αγάπη, αυτό το χάδι και να τα βοηθάει, παρόλο που και στο σπίτι της χρειαζόταν να καταβάλει μεγάλη προσπάθεια για να ανταπεξέλθει στις δυσκολίες της οικογένειάς της. Η άρρωστη μητέρα του άντρα της ήταν δύσκολος άνθρωπος με σκληρό χαρακτήρα. Είχε και έναν γιο, τον Αριστίδη, μεγάλος πλέον, δούλευε σε μια καλή εταιρεία στην επαρχία. Ο άντρας της ήταν ένας ήσυχος και καλός άνθρωπος, όπου πάντα προσπαθούσε να βρίσκεται ανάμεσά τους και να τους συμφιλιώνει όταν είχαν κάποια διαμάχη. Η πεθερά της είχε ένα διαμέρισμα μέσα στο κέντρο της πόλης και τον νίκιαζε και τα λεφτά τα έδινε στον γιο της. Τουλάχιστον έτσι ήξερε η Αγγελική. Σήμερα ήταν μια δύσκολη μέρα. Στην βάρδιά της κάποιοι γονείς γυρίσανε πίσω το υιοθετημένο παιδί. Ήταν πολύ δύσκολο γι' αυτό. Ήταν σχεδόν τραυματισμένο ψυχολογικά και μόνο η Αγγελική ήξερε πόσο δύναμη έπρεπε να καταβάλει αυτή και οι συνάδελφοί της, ώστε αυτό το παιδί και τα υπόλοιπα όταν τύχαινε να συνέλθουν και να μπορούν να συνεχίσουν την συμβίωσή τους μέσα στο ίδρυμα. Εκείνη τη μέρα άργησε να έρθει από τη δουλειά. Ο 8χρονος Δημήτρης έκλαιγε απαρηγόρητος στον ώμο της Αγγελικής. «Κυρία Αγγελική, εγώ νόμιζα ότι δεν θα ξαναγυρίσω εδώ. Ήμουν ευτυχισμένος, ήταν τόσο καλοί άνθρωποι και εγώ προσπαθούσα, έκανα τα πάντα για να τους ευχαριστήσω. Αλλά αυτοί μου λέγανε ότι είμαι ανόητος, είμαι βλάκας και δεν έχω μυαλό. Μου λέγανε ότι αυτό το έχω κληρονομήσει από τους γονείς μου και λέγανε ακόμη ότι όλα τα παιδιά στο ίδρυμα είναι καθυστερημένα και άρρωστα και ήταν κακή επιλογή που κάνανε». Με δάκρυα σαν βροχή, παραπονεμένα έλεγε στην δασκάλα του: «Μην ορίεσαι, σε παρακαλώ, αφού το ξέρεις ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν άδικο. Δυστυχώς ο κόσμος είναι σκληρός, κακός και δεν έχει υπομονή. Οι περισσότεροι είναι έτσι. Τώρα θέλω να ηρεμήσεις και να προσπαθήσεις να είσαι καλός μαθητής και εγώ θα σου μαθαίνω να είσαι καλός άνθρωπος». Στο σχολείο που με έστειλαν όλα τα παιδιά ήταν πολύ διαφορετικά από εμάς εδώ. Όλοι ήταν όμορφα ντυμένοι. Εμείς εδώ δεν έχουμε τέτοια ρούχα. Όλοι είχαν ακριβά ρούχα, ακριβά τηλέφωνα και οι δάσκαλοι πολύ αυστηροί. Με τον τρόπο που τα έλεγαν εγώ δεν τους καταλάβαινα και ένιωθα ότι δεν είμαι καλός μαθητής. Δεν μπορούσα να ανταπεξέλθω. «Εντάξει, σταμάτα να κλαις, πήγαινε να πληθείς και όλα θα πάνε καλά. Τώρα είσαι στο σπίτι σου». Πολλές ήταν εκείνες οι νύχτες που η Αγγελική έκλαιγε και στεναχωριόταν για αυτά τα παιδιά. Το απόγευμα η Αγγελική γύρισε. Ο άντρας της έλειπε και άκουσε εντελώς τυχαία την πεθερά της να μιλάει στο τηλέφωνο την ώρα που έμπαινε στο σπίτι. Νομίζοντας ότι είναι μόνη στο σπίτι, μίλαγε φωναχτά. Άκουσε μία φράση της και από αυτό κατάλαβε με ποιον μίλαγε. Η Αγγελική στην αρχή δεν πρόδωσε την παρουσία της στο σπίτι. «Αφού ξέρεις πόσο κορόιδο είναι η Αγγελική, εχθές είχαμε πάει στην συμβολεογράφο, δεν στο είπε αυτό η μητέρα σου. Γιατί δεν είσαι ευχαριστημένη, αντί να με ευγνωμονείς είσαι έτσι. Η Αγγελική με φροντίζει, με ταΐζει, με περιποιείται και δεν με νοιάζει. Ο χαμηλός μισθός που παίρνει νομίζεις της φτάνει? Ας είναι καλά ο γιος μου, ο πατέρας σου την συντηρεί. Εγώ όμως δεν της δίνω ούτε μία δεκάρα. Να ξέρεις, όλα τα κάνω για σένα. Αυτή προσπαθεί να κάνει την καλή, όμως δεν με νοιάζει. Η μάνα σου έχασε αυτή την ευκαιρία να είναι ευτυχισμένη μαζί με τον γιο μου. Αυτή όμως είναι πανούργα, ξέρει να τον χειρίζεται». Στο τηλέφωνο ήταν η εγγονή της, η κόρη του άντρα της από τον πρώτο γάμο. Ήταν ολόιδια στον χαρακτήρα με την γιαγιά της και παρόλο που ο πατέρας της πλήρωνε όλα τα έξοδα, με το παραπάνω μάλιστα, αυτή προτίμησε να είναι με τη μαμά της. Από την πρώτη στιγμή η κυρία Ζωή δεν χώνεψε την Αγγελική, γιατί πίστευε ότι ήταν η αιτία που έφυγε η εγγονή από κοντά της. Ειδικά στις αρχές έλεγε ότι ήταν η αιτία που χώρισε ο γιος της από την γυναίκα του, παρόλο που ο ίδιος έλεγε ότι ποτέ δεν αγάπησε την πρώην σύζυγό του. Από προτροπή της μητέρας του την παντρεύτηκε.
Η γέννηση της εγγονής περισσότερη σύγχυση έφερε. Στην οικογένεια επικρατούσαν νεύρα, φωνές, ιστερίες και μόνο τότε όταν η Αγγελική γνώρισε τον άντρα της, αυτός την ερωτεύτηκε πραγματικά και τώρα ήταν ευτυχισμένος. Η Αγγελική δεν το περίμενε ότι η πεθερά της έγραψε το διαμέρισμα στο όνομα της εγγονής. Ενήλικη πλέον, δεν δούλευε πουθενά, ήταν τεμπέλα, περίμενε τα πάντα από την φροντίδα του πατέρα της. Η Αγγελική παραπονεμένη σκέφτεται: λίγα λεφτά ξοδεύω για αυτήν τόσα χρόνια, τη φροντίζω, της παρέχω τα πάντα, χωρίς να πληρώνει ούτε €1 και αυτή έπραξε έτσι. Ο άντρας της φροντίζει για την κόρη του και αυτή δίνει στα κρυφά χρήματα και την βοηθάει. Πόσο πια ο γιος μου δηλαδή δεν θα έχει κάτι, αφού αυτός είναι το αγόρι της οικογένειας, έχει το όνομα του πεθερού της. Σε εμάς συνεχίζει να κάνει την άρρωστη, την ανήξερη και εμείς συνεχίζουμε να τη φροντίζουμε, της παρέχουμε τα πάντα και αυτή με αποκαλεί κορόιδο. Η Αγγελική δεν δημιουργεί κάποια ένταση και απλά συνεχίζει τη μέρα της τακτοποιώντας το σπίτι και το μαγείρεμα. «Αγγελική, γύρισα, πού είσαι?» «Στην κουζίνα είμαι, αγαπημένε μου». «Τι κάνεις, πώς πέρασες τη μέρα σου?» «Ήταν πολύ δύσκολα, αλλά πήγαινε πρώτα τακτοποιήσου και έλα να φάμε». Μετά από λίγο μπαίνει η πεθερά στην κουζίνα. «Τι είναι αυτά, κοπέλα μου, δεν το ξέρεις ότι εγώ δεν τρώω τηγανιτά?» «Το ξέρω, αλλά όλη μέρα σπίτι είσαι, υπέθεσα ότι κάτι φάγατε». «Εγώ ετοίμασα φαγητό για μένα και τον Βασίλη». «Όντως, Αγγελική μου, είναι νόστιμα όλα αυτά που ετοίμασες». Η Αγγελική παρακολουθούσε την συμπεριφορά της πεθεράς της, πόσο νευριασμένη ήταν και έξαλλη βγήκε από την κουζίνα. «Αγγελική μου, τι έγινε, πάλι μαλώσατε?» Και κοίταξε προς τη μεριά της μητέρας του. «Όχι βέβαια. Βασίλη, πρέπει να μιλήσουμε. Έχω την εντύπωση ότι η μητέρα σου μας δουλεύει. Το ήξερες ότι η μαμά σου έγραψε το διαμέρισμά της στην πρώην γυναίκα σου και την κόρη σου?» «Μα τι λες, δεν έχω ιδέα. Λες και δεν ξέρεις ότι μια ζωή κάνει ό,τι θέλει και όπως θέλει. Παίρνει την απόφαση μόνη της και το κάνει. Ξέρεις, αγάπη μου, η μητέρα σου έχει γιατρευτεί εδώ και πολύ καιρό. Απλά μπροστά μας παριστάνει την άρρωστη και αυτή η αδικία με πληγώνει, ενώ εμείς της δώσαμε τέτοια αγάπη και την προσέχουμε περισσότερο από εμάς τους ίδιους. Και αυτή μας συμπεριφέρθηκε έτσι. Θυμήσου τι περάσαμε μέχρι ο γιος μας να τελειώσει το σχολείο. Το παιδί σχεδόν μόνο του στο σπίτι τα έκανε όλα μόνος του, από τα μαθήματα μέχρι και τις σπουδές του. Και ειδικά τότε που αιμορραγούσα και χάσαμε το παιδάκι μας, και πάλι εγώ στην κατάσταση που ήμουν συνέχιζα να τη φροντίζω. Ούτε στο νοσοκομείο δεν έκατσα τόσο όσο έπρεπε για να αναρρώσω, γιατί δεν είχαμε που να αφήσουμε την Κατά και τη μητέρα σου. Δεν την αφήσαμε από τα μάτια μας. Ξέρεις, Βασίλη, πρέπει να της μιλήσεις και να επανορθώσει για αυτό που έκανε ή να σκεφτεί και να πάει στην πρώην υφούλα της και την εγγονή της και ας την φροντίζουν αυτοί. Δεν θα ανεχτώ άλλη αδικία από την μεριά της. Εγώ θυσίασα την ζωή μου για αυτήν. Δεν το μετανιώνω και εσύ το μόνο που έκανες απλά με παρηγορούσες, με λόγια και με υπομονή. Είναι κατάκητη, κάποτε θα συνέρθει και τίποτα παραπάνω. Στο κάτω-κάτω δεν με νοιάζει ούτε αυτή ούτε το διαμέρισμά της, αλλά είναι άδικο και με πιάνει το παράπονο. Από τότε που χάσαμε το παιδάκι μας ήθελα να υιοθετήσω ένα παιδάκι και δεν το έκανα για αυτήν και μόνο. Τώρα όμως θα το κάνω και δεν θέλω να μου φέρεις αντίρρηση. Ξέρεις πόσα παιδιά εκεί στο ίδρυμα δεν έχουν την αγάπη ενός πατέρα, τη φροντίδα μιας μάνας. Είναι λίγες οι ευκαιρίες για αυτούς. Έχουμε μεγαλώσει ένα άξιο παλικάρι και θέλω να το ξανακάνουμε, να δώσουμε μια ευκαιρία. Να, υπάρχει ένα παιδάκι που θέλω να τον φέρω σπίτι μας. Τον λένε Δημήτρη και αξίζει να τον γνωρίσεις». Ο Βασίλης, χαμογελώντας τα λεγόμενα της Αγγελικής, την αγκάλιασε, την φίλησε στο μέτωπο. «Ξέρεις, αγαπημένη μου, ότι σε αγαπώ και σε εμπιστεύομαι σε ό,τι αποφασίσεις. Εγώ θα είμαι δίπλα σου και θα σε στηρίζω. Αλλά θέλω να συγχωρήσεις τη μητέρα μου. Κάποιες φορές κάνει ακόμα και τους δικούς της ανθρώπους να πονάνε και δεν το λογαριάζει. Ας αφήσουμε όμως όλα αυτά και πες μου σε παρακαλώ για αυτόν τον Δημήτρη. Είναι αυτό το παιδάκι με τα μαύρα όμορφα μάτια που μου είχες πει ότι τον υιοθέτησαν πριν 1 μήνα?» «Ναι, αυτό το παιδάκι είναι. Καλά τον θυμάσαι. Δεν ξέρω τι να πω. Η οικογένεια έδειξε την καλύτερη συμπεριφορά. Γιατί τον γύρισαν όμως δεν μας το είπαν ποτέ. Απλά μας είπαν ότι δεν μας χρειάζεται αυτό το παιδάκι». «Ωραία, πολύ ωραία, Αγγελική.
εφόσον έγινε έτσι να το πάρουμε εμείς, ας γίνει δικό μας το παιδί. Βασίλη μου, για σένα δεν αμφέβαλα ποτέ, αλλά να δείξεις τέτοια ζεστή διάθεση δεν το περίμενα. Σε αγαπώ. Για έναν τέτοιον άντρα σαν και εσένα, θα πρέπει για πάντα να ευχαριστώ την πεθερά μου, παρόλο που με πονάει. Α, εδώ κάνεις ένα μικρό λάθος. Για το υπόλοιπο της ζωής σου, θα πρέπει να πηγαίνεις λουλούδια στον τάφο της πεθεράς σου, τη μητέρα του πατέρα μου. Αυτή είναι που με μεγάλωσε, είπε χαριτωμένα ο Βασίλης. Τώρα όμως ας γυρίσουμε στο θέμα μας, τι πρέπει να κάνουμε για να πάρουμε το συντομότερο τον Δημήτρη. Εσύ δουλεύεις εκεί πολλά χρόνια, γι' αυτό ας κάνουμε γρήγορα. Τι θα γίνω εγώ τώρα, είπε η κυρία Ζωή όταν αντίκρισε το παιδάκι. Μητέρα, πέρα από το διαμέρισμα έχεις και μία εγγονούλα που έχει να σε δει από τότε που έπαθες το βαρύ εγκεφαλικό. Και τότε ακόμα που σε φέραμε στο σπίτι, δεν ήρθε να σε φροντίσει και να σε ταΐσει, να σου αλλάξει τις πάνες όπως εγώ και ο Βασίλης. Και χάρη στην δικιά μας αγάπη και φροντίδα για σένα, μέσα σε 3 χρόνια συνήλθες, έγινες καλά. Άμα θες, μπορείς να πας εκεί. Εξάλλου εμείς, μητέρα, δεν σε διώχνουμε από το σπίτι, αλλά το ότι θα στριμωχτούμε, αυτό είναι σίγουρο. Ο Δημητράκης μας πλέον θα μείνει μαζί μας. Η κυρία Ζωή νευριασμένη πήρε μια μεγάλη βαλίτσα, ετοίμασε τα ρούχα της και βιαστικά παίρνει τηλέφωνο την εγγονή της. Όμως όπως αποδείχτηκε, η εγγονή της έδιωξε τους ενοικιαστές, έζησε για λίγο μόνη της και αμέσως αποφάσισε να πουλήσει το διαμέρισμα. Έμαθε στην συνέχεια από τον γιο της, τον Βασίλη. Η γιαγιά η Ζωή δεν πίστευε στα λόγια του ίδιου της του γιου. Νόμιζε ότι είχαν κάποιο σχέδιο με την Αγγελική και της λέγανε ψέματα. Επιτέλους, η ώρα ήρθε όταν μίλησε με την εγγονή της στο τηλέφωνο και σοκαρίστηκε από τα λεγόμενά της. «Γιαγιά, σε παρακαλώ, μη με ξαναενοχλήσεις, δεν έχω χρόνο να σε φιλοξενήσω και το διαμέρισμα πρέπει να το πουλήσω». Τελικά αποδείχτηκε πως η γιαγιά δεν ήταν πλέον χρήσιμη για την ίδια της την εγγονή που αγαπούσε. Στεναχωρημένη, δακρυσμένη, δίχως που αλλού να πάει, σκεφτόταν πόσο άδικα φερόταν στη γυναίκα που θυσίασε ακόμα και την ζωή της για αυτήν. Οι μέρες δεν πέρναγαν. Η γιαγιά Ζωή ήταν με το μικρό Δημήτρη όσο η Αγγελική και ο Βασίλης ήταν στις δουλειές τους. Μέχρι και 2 καλοί φίλοι γίνανε μετά από λίγο καιρό. «Γιαγιά, θέλεις να σε βοηθήσω στις δουλειές του σπιτιού, στο μαγείρεμα ίσως? Ό,τι μου πεις θα κάνω. Μπορώ να σου φτιάξω και τσάι άμα θέλεις. Εγώ θα σου καθαρίσω τις πατατούλες που θα μου φτιάξεις στο φούρνο». Ο Δημήτρης με αυτήν την ευγένεια και την αγάπη κατέκτησε την καρδιά της γιαγιάς. «Τα μαθήματα τα έκανες, μικρέ μου βοηθέ?» αυστηρά ρώτησε η γιαγιά. «Ναι, έχω κάνει τα μαθήματά μου. Δεν μας βάλανε και πολλά και θα μου τα ελέγξει η μαμά όταν γυρίσει από τη δουλειά». «Άστη μαμά, αυτή θα είναι κουρασμένη και έχει άλλα τόσα τετράδια να ελέγξει. Θα τα κάνουμε μαζί τα μαθήματά σου, εγώ θα στα ελέγξω». Η γιαγιά πλέον αποδέχτηκε τη ζωή της, μέχρι και τις δουλειές του σπιτιού άρχισε να βοηθάει στην Αγγελική και ο μικρός Δημήτρης κάθε βράδυ αγκάλιασε την γιαγιά και της έλεγε καληνύχτα. Η Ζωή θυμόταν συγκινημένη τα χρόνια της στο χωριό, όταν ήταν παιδάκι και οι μέρες κυλούσαν παραμυθένια. Η γιαγιά είχε συνηθίσει τον μικρό Δημήτρη και δεν έψαχνε συχνά πυκνά τον εγγονό της, τον Αριστίδη, όπως έκανε κάποτε. Ερχόμενος ο Αριστίδης να δει τους γονείς, τη γιαγιά και το νέο του αδελφάκι, δεν πίστευε στα μάτια του για τη νέα συμπεριφορά της γιαγιάς του και έλεγε στη μητέρα του ψιθυριστά: «Μαμά, εσύ είσαι δασκάλα με χάρισμα από το Θεό. Ποτέ δεν πίστευα ότι θα μπορούσε κάποιος να αλλάξει τη γιαγιά. Μαμά, μα συγχαίρω εσένα και τον μπαμπά και είμαι σίγουρος ότι θα πάνε καλά με τον Δημήτρη. Ο μικρός έχει αγάπη και κέρδισε την εμπιστοσύνη της γιαγιάς». Αυτός δεν ήρθε τυχαία. Ήρθε μετά από το κάλεσμα της γιαγιάς του, όπου του ανακοίνωσε ότι θα προβεί σε νέα ενέργεια. Η γιαγιά Ζωή, ύστερα από την επίσκεψη στον δικηγόρο της, του ζήτησε εκ νέου να μεταβιβάσει το διαμέρισμα στον εγγονό της, μιας και ακόμα είχε το δικαίωμα. Προς έκπληξη όλων, η γιαγιά ζήτησε από τον Βασίλη, την Αγγελική και τον Αριστίδη να σκεφτούν ότι αν θελήσουν να πουλήσουν το διαμέρισμα ένα μέρος, να πάει και στον Δημήτρη. «Θέλω όλα να γίνουν δίκαια. Πού είναι ο μικρούλης μου, πού είναι ο εγγονός μου, του πήρα την αγαπημένη τούρτα. Στρώστε το τραπέζι, ελάτε να φάμε». Ο Αριστίδης έκπληκτος. «Δεν μπορώ να πιστέψω στα λόγια της. Τι συνέβη, λες και μας άλλαξαν τη γιαγιά», είπε σιγανά στο αυτί της μητέρας του.
Η πραγματική μετάνοια κάνει θαύματα, γιέ μου, αρκεί να το θέλουμε.